Αρκετές φορές στη ζωή μας βλέπουμε κάποιες καταστάσεις που λες αυτό δεν μπορεί να συμβαίνει στα αλήθεια. Μία τέτοια περίπτωση είναι και η σύλληψη ενός Ισραηλινού ζευγαριού Ισραηλινών τουριστών πριν λίγες ημέρες στην Τουρκία, όπου και κατηγορήθηκαν για κατασκοπία, καθώς είχαν φωτογραφίσει το παλάτι που κατοικεί ο Τούρκος πρόεδρος Ταγίπ Ερντογάν από το εστιατόριο ενός ψηλού κτηρίου που βρίσκεται σε μεγάλη απόσταση. Και αν αυτό σας φαίνεται ήδη τρελό, η συνέχεια θα σας φανεί πολύ χειρότερη. Σε μια χώρα όπως η Τουρκία, όπου ο πρόεδρος της έχει την απόλυτη εξουσία στα πάντα, άρχισαν οι διαβουλεύσεις μεταξύ των δύο χωρών, ώστε να βρεθεί λύση και να απελευθερωθεί το ζευγάρι. Και όντως αυτό συνέβη, και σήμερα το ζευγάρι επέστρεψε στο Ισραήλ. Το τι ακολούθησε όμως είναι και το σημαντικότερο. Ο Τούρκος πρόεδρος λοιπόν, έχοντας σχεδιάσει καλά το κόλπο του, φάνηκε ως ο απελευθερωτής του ζευγαριού και αρπάζοντας την ευκαιρία, έσπευσε να συνομιλήσει και με τον Ισραηλινό πρόεδρο, αλλά και με τον Ισραηλινό πρωθυπουργό, όπου ο τελευταίος τον ευχαρίστησε μάλιστα για τη συνδρομή του στην απελευθέρωση των Ισραηλινών πολιτών. Σε αυτό το σημείο να επισημάνουμε ότι ο Ταγίπ Ερντογάν είχε να συνομιλήσει με Ισραηλινό πρωθυπουργό από το 2013. Τι καλύτερο λοιπόν για αυτόν να φανεί ως ήρωας που βοήθησε να απελευθερωθούν Ισραηλινοί πολίτες, ασχέτως αν η δική του αστυνομία τους είχε συλλάβει και η δική του δικαιοσύνη τους είχε κατηγορήσει, και δεύτερον να σπάσει τον πάγο και να συνομιλήσει επιτέλους με τους Ισραηλινούς, έστω και έτσι. Αυτό ήταν το κόλπο του Ερντογάν και δεν θα το αναφέραμε καν αν δεν μας είχε κάνει τρομερή εντύπωση δημοσίευμα που διαβάσαμε αυτές τις ημέρες σε Ισραηλινό μέσο ενημέρωσης, όπου ο αρθρογράφος έγραφε ότι το Ισραήλ πρέπει να αποκαταστήσει τις σχέσεις του με την Τουρκία. Αν θυμάμαι μάλιστα καλά, έλεγε γιατί η Τουρκία είναι μεγάλη δύναμη στην περιοχή, ξεχνώντας ότι η Τουρκία υποστηρίζει τη Χαμάς, που εκτοξεύει ρουκέτες, που σκοτώνουν Ισραηλινούς πολίτες, ότι θέλει να κάνει τη Ιερουσαλήμ κέντρο του μουσουλμανικού κόσμου, ότι δημιουργεί προβλήματα στην Ανατολική Μεσόγειο και άλλα πολλά. Φυσικά, είναι γνωστό ότι προδότες υπάρχουν εδώ και χιλιετίες και δεν μας κάνει καμία εντύπωση ένα άρθρο σε ένα μέσο ενημέρωσης που μπορεί και να είναι πληρωμένο. Αλλά κάποιες φορές η σύμπτωση της χρονικής στιγμής που γράφτηκε ίσως δεν υφίσταται και απλά εντάσσεται σε ένα καλωστημένο σχέδιο, το οποίο θέλουμε να ελπίζουμε ότι η φίλη χώρα Ισραήλ και οι ανώτατοι αξιωματούχοι της κατάφεραν να δουν και απλά τα τηλεφωνήματα με τον Τούρκο πρόεδρο να ήταν τυπικού χαρακτήρα και τίποτε παραπάνω. Καθότι ο λύκος τρίχα αλλάζει, χούι δεν αλλάζει.